Γεια σας! Σήμερα θα περιμένετε ένα κανονικό βίντεο όπως όλα τα άλλα, όπως το πρώτο βασικά. Αλλά δεν θα γίνει σήμερα αυτό το βίντεο. Αυτό το βίντεο είναι ειδοποίηση. Επειδή ο Αντώνιο δεν ήρθε και έτσι δεν μπορώ να το κάνω μόνος μου, απλώς το ειδοποιώ. Όταν λείπει ένας από τους δύο, ένας θα αναπληρώνει τη θέση του, δηλαδή θα κάνει ο καθένας μόνος του, σπάνια. Δηλαδή, τώρα αυτό δεν είναι κανονικό βίντεο, απλώς είναι ενημέρωση. Όσο αφορά αυτό που σας είχα πει ότι τα gaming βίντεο θα αργήσουν λίγο, δεν θα αργήσουν τόσο. Την Τετάρτη, το πολύ την άλλη Κυριακή, να έχουμε κάνει το πρώτο μας gaming βίντεο. Ναι, αυτό το βίντεο σήμερα είναι μια ενημέρωση, το ξανάπα. Επίσης φτάσαμε τους 2 subscriber. Λοιπόν, ναι, και επειδή λείπει ο Αντώνη δεν μπορώ να κάνω μόνος μου το βίντεο. Βασικά μπορώ, αλλά δεν θέλω να είμαστε και δύο εδώ μαζί για να γίνει το βίντεο, γιατί το κανάλι είναι μαζί και δύο. Δηλαδή πρέπει να είμαστε μαζί, αλλιώς δεν είναι βίντεο. Αυτό είναι ειδοποίηση, το είπα πολλές φορές, το ξέρω. Και αν δεν σας ευχαριστεί τώρα, θα το κάνουμε κάποια άλλη μέρα, θα το κανονίσουμε μάλλον την Παρασκευή και θα ανεβάσουμε και πάλι την Κυριακή. Ή την Παρασκευή θα είναι το πρώτο μας gaming βίντεο για να σας ευχαριστήσουμε τους 2 subscriber. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε που δεν είπα κάτι καλό. Τέλος πάντων ήταν απλώς ειδοποίηση. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο μάλλον θα είναι ή την Κυριακή ή την Παρασκευή. Και το gaming βίντεο θα είναι την Κυριακή περίπου, δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος. Γεια σας, 2.